μην κουράσω. Αγαπητοί μας φίλοι, καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Η επιλογή σας να διαθέσετε μια μέρα από τις εκδηλώσεις σας στην Περίστα είναι για μας μεγάλη τιμή και ακόμα μεγαλύτερη που φτάσατε ως εδώ για να τιμήσετε δύο καταξιωμένους περιστιάνους ποιητές, τον Θανάση Παπαθανασόπουλο και τον Γιάννη του Πατήλη. Παιδιά βιοπαλαιστών που με το δικό τους τρόπο πρόσφεραν στην κοινωνία μας, τίμησαν το χωριό μας και το γνώρισαν στον κόσμο. Ο Θανάσης Παπαθανασόπουλος με τα τόσα ποίηματά του, η λαογραφία του και όλα τα έργα του με αναφορά στον τόπο που πρωτοείδη τον ήλιο, και ο Γιάννης Πατήλης με ποίηματα, μουσική αλλά και το περιοδικό του, το Πλανόδιον. Ένας τίτλος εμπνευσμένος από τους πλανόδιους εμπόρους της Περίστας, όπως ο παππούς του, ο πατέρας του κι άλλοι. Δεν θα πω πολλά για αυτούς τους αγαπημένους μας συγχωριανούς, εσείς ξέρετε περισσότερα. Τόσο για τον αείμνηστο Θανάση Παπαθανασόπουλο, όσο και για τον ακόμα ενεργό και δραστήριο Γιάννη Πατήλη. Και όπως είπε ένας άλλος δικός σας άνθρωπος, πως όταν χορεύεις γράφεις πάνω στη γη όσα θέλει να πει η ψυχή σου, έτσι και εσείς γράφετε πάνω στο χαρτί όσα θέλει να πει η δική σας ψυχή. Και όλα αυτά τα μεταφέρετε στη δική μας ψυχή, κάνοντάς μας να γελάμε, να κλαίμε, να λυπούμαστε, να αγωνιζόμαστε. Συνεχίστε λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι, να μας σκουντάτε τα συναισθήματα και εμείς να παλεύουμε για μια κοινωνία γεμάτη ποίηματα και τραγούδια. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Μας τιμάτε. Δεν ξέρω αν πρέπει να διαβάσω κάτι αντί για ποίημα, γιατί εγώ δεν γράφω ποίηματα. Είναι παλιό, κάπου το 2003. Θα σας το αφιερώσουμε. Λοιπόν, είναι κάποιες στιγμές από την Περίστα. Ολόγιομο το φεγγάρι, είναι Μάης του 23. Η λαμπρότητά τους σε θαμπώνει και όλα τριγύρω θυσμίζουν ασύνη. Θα ρει κανείς πως το αυγουστιάτικο δεν πιάνει μπάζα μπροστά του. Ζεστή βραδιά που προδιαθέτει περιπατητές, ρομαντικούς, ποιητές και κάθε λογής τρελούς. Αρχίζει λοιπόν και τρέχεις, προς τα πού όμως? Κατά την κορυφή του βουνού για να φτάσεις πιο κοντά του, μα η θάλασσα ζηλεύει, γιατί το έχει στην αγκαλιά της. Μπερδεύεσαι, σταματάς και σκέφτεσαι, μα πάλι μπερδεμένος είσαι. Ξεκινάς λοιπόν κι όπου βγεις. Ο τόπος όλος λάμπει, μα και παντού βλέπεις τον ίσκιο από το κάθε τι που είναι πλάι σου. Μια λαμπρότητα που σου προκαλεί δέος και από την άλλη μεριά ο ίσκιος που σε τρομάζει. Δεν είναι όμως μέρα, νύχτα είναι. Κοντεύουν μεσάνυχτα. Κι όμως πρέπει να σταματήσεις τη φαντασία σου από τον ξέφρενο καλπασμό της για να το καταλάβεις. Νύχτα, ασημένιο τοπίο, ίσκη, πολύ ίσκη και η φαντασία πάλι στο δρόμο της δημιουργεί ξωτικά, νεράιδες και άλλα πολλά δικά της, τα φαντάσματα που λένε. Ο ποιητής εμπνέεται, δημιουργεί και οι καλλιτέχνες μας, τα ειδόνια μας, στο τάκα-τάκα μελοποιούν τις δημιουργίες του ποιητή. Έχουν αναλάβει, λέει, να επενδύσουν μουσικά όλο το έργο της απόψινής βραδιάς. Και εμείς, οι αχάριστοι συνεπαρμένοι από τη μαγεία της βραδιάς, δεν τα προσέξαμε και αυτά όλο και πιο πολύ τεντώνουν το λαρίκι τους για να τα ακούσουμε. Και ο ποιητής τσατίζεται, γιατί τα άτομα πρόλαβαν και έκλεψαν και μελοποίησαν την απόψινή του έμπνευση. Αν τα πιανε στα χέρια του, δεν πειράζει όμως, θα φτιάξει κι άλλο. Η ψύχρα όμως αρχίζει να γίνεται αισθητή και ο νεαρούλης σφίγγει πιο δυνατά στην αγκαλιά του το κορίτσι του, δίθεν να το ζεστάνει. Κι όλο εύχεται η ψύχρα να δυναμώσει. Άμα ο περιπατητής που κι αυτόν τον ξύπνησε η ψύχρα και θυμήθηκε πως πρέπει να γυρίσει σπίτι να κοιμηθεί γιατί το πρωί θα πάει για μεροκάματο, δεν πειράζει όμως. Ζήσαμε λίγη ώρα χωρίς άγχος. Πού θα πάει όμως? Δεν θα ξαναγιομίσω το φεγγάρι. Εσείς θα ξαναρθείτε στην Περίστα? Ναι.